Εν μέσω ζωής πολλά πράγματα συμβαίνουν. Τα τελευταία χρόνια παρατηρώ ότι οι άνθρωποι ζητούν την άδεια από τα αστέρια για να αναπνεύσουν. Όλα τα έχει Μαριωρή. Ή αναρωτιούνται για τη θέση των άστρων για να μάθουν, για να πιστοποιήσουν πότε επιτέλους θα γίνουν ευτυχισμένοι. Και εγώ που γνωρίζω αστρολογία σου λέω πως ένας δυστυχισμένος άνθρωπος, όπως και να μετακινηθούν τα αστέρια, πάλι δυστυχισμένος θα είναι. Και ότι ένας ξυπνητός και συνειδητός άνθρωπος θα βρει τον φωτεινό τρόπο να είναι, ανεξάρτητα από τις κινήσεις των πλανητών. Εν μέσω ζωής πολλά πράγματα συμβαίνουν. Πότε ένας πλανήτης από εκεί, πότε μια πανσέλινος από εδώ. Οι άνθρωποι ψάχνουν την βαθύτερη αιτία κάποιας κατάστασης. Και εγώ θα σου πω την βαθύτερη αιτία όλων των ανορθόδοξων καταστάσεων στη γη. Άκουσέ με. Η άγνοια είναι η αιτία. Ένα ανθρώπινο σύστημα που δεν λειτουργεί είναι η αιτία. Η μαζική, συλλογική κατάσταση συνείδησης είναι η αιτία. Αυτή προκαλεί όλα τα δεινά. Και άσε όλα τα όμορφα αστεράκια στον ουρανό στην ησυχία τους. Και αν δεν σου αρέσει αυτό που ακούς, τότε άκουσε κάτι πιο εύπεπτο. Άραγε, με ποιες προδιαγραφές δημιουργήθηκε ο άνθρωπος? Για να ακούσουμε. Τα 7 τσάκρα, να ένα ολόκληρο πλανητικό σύστημα μέσα στο σώμα σου, θα έπρεπε να λειτουργούν με τον εξής τρόπο. Το πρώτο τσάκρα είναι εκείνο της επιβίωσης. Ο άνθρωπος το γεμίζει φόβο. Το δεύτερο είναι εκείνο της ευχαρίστησης. Ο άνθρωπος το γεμίζει με τύψεις. Το τρίτο τσάκρα είναι εκείνο της θέλησης. Ο άνθρωπος το γεμίζει με ντροπή. Το τέταρτο είναι εκείνο της αγάπης. Ο άνθρωπος το γεμίζει με θλίψη. Το πέμπτο είναι εκείνο της αλήθειας. Ο άνθρωπος το γεμίζει με ψέματα. Το έκτο είναι εκείνο της ενόρασης. Ο άνθρωπος το γεμίζει με ψευδαισθήσεις. Το έβδομο είναι εκείνο της κοσμικής ενέργειας. Ο άνθρωπος το γεμίζει με σκουπίδια εγωιστικών προσκολήσεων. Και έρχομαι και σε ρωτώ, άνθρωπε, εάν ένα πλάσμα έχει διαταράξει το δικό του σύστημα σε τέτοιον βαθμό, τότε ποια κίνηση, ποιανού ουράνιου σώματος μπορεί να τον σώσει? Τι απάντηση να σου δώσω και για ποιο πράγμα που πρέπει επιγόντως να εστιαστείς μέσα σε σένα? Τσέκαρε το δικό σου εσωτερικό πλανητικό σύστημα ενδελεχώς. Άκουσε ξανά ποια είναι η αυθεντική λειτουργία του ανθρώπου και ανασκουμπώσου. Κοίταξε τι δεν λειτουργεί σωστά και μετακινήσου άμεσα προς την λύτρωση. Δεν έχεις χρόνο πια να καθυστερείς για κανένα πράγμα. Δεν υπάρχει καμία δικαιολογία πια για να μένεις πίσω. Δεν υπάρχει καμία δικαιολογία πια για να με ψημυρείς για κανένα πράγμα. Όπως και να είναι τα πράγματα εξωτερικά, όπως και να είναι τα αστέρια στον ουρανό και οι άνθρωποι γύρω σου, ξεκόλα. Ξεκόλα. Από πού να ξεκολλήσεις? Από όλες τις εξωτερικές ή εσωτερικές αιτίες που σου στερούν τη χαρά. Κάνε ένα άλμα και άφησε πίσω σου εκείνον τον θλιμμένο και μεμψίμυρο
δόλιο εαυτό για πάντα. Άστο να πείσω για πάντα. Και αυτό είναι όλο. Τώρα άκουσέ με προσεκτικά. Εγώ που γνωρίζω τα αστέρια έξω από τον άνθρωπο και τα αστέρια μέσα στον άνθρωπο, σου λέω πως πρέπει να κοιτάξεις μέσα σου. Αν δεν διορθώσεις πρώτα την δική σου πόλη, τότε όλες οι πόλεις της γης και πέρα από αυτήν, όπου και να πας, χαλασμένες θα είναι. Γιατί ένας άνθρωπος σε άγνοια, όπου και να πάει, θα μεταφέρει παντού την άγνοιά του. Ένας δυστυχής, όπου και να πάει, δυστυχής θα μείνει. Και ένας ευδαίμων άνθρωπος, όπου και να πάει, θα μεταφέρει τη δόνηση του Θεού μέσα στο δικό του σαρκείο. Όλες οι θεωρίες και όλες οι μακρόχρονες και εμπνευστικές ομιλίες δεν είναι πια επίκαιρες. Ή θα ισιώσεις την πόλη σου και το σύμπαν σου μέσα σε σένα, ή θα κρέμεσαι διαρκώς έξω από εσένα και θα εφευρίσκεις συνεχώς καινούργιες δικαιολογίες για να μην αισθάνεσαι καλά. Και τώρα περνάω αυτή τη φάση, και πριν περνούσα την άλλη φάση, και τώρα η Πανσέλινος με χτυπά, και τώρα ο ουρανός με καταδιώκει και ο χρόνος μου κάνει τρικλοποδιές. Ωραία, τι είχες Γιάννη? Τι είχα πάντα. Και τώρα φοβάμαι αυτό, και πριν 20 χρόνια φοβόμουν εκείνο, και τώρα κλαίω γι' αυτό, και πριν 3 χρόνια και 3 μήνες και 3 τέρμενα έκλαιγα για το άλλο, και πριν από 1 μήνα θύμωσα για εκείνο και τώρα θυμώνω για το άλλο. Πότε ο Γιάννης δεν μπορεί και πότε ο πονεί. Και εκείνοι οι δόλια δένες, τσάκρα, μέσα στο σώμα σου όλο να φωνάζουν. Έλεος πια, έλεος. Πάψε να μας ταλαιπωρείς, σταμάτα να μας γεμίζεις με δηλητήρια, σταμάτα. Έλεος πια. Δεν μας λυπάσαι. Και όλο να διαμαρτύρονται οι αδένες μέσα στο σώμα, μέσα στο δικό σου προσωπικό σύμπαν. Πριν χρόνια, όταν συνάντησα τον δικό μου δάσκαλο, θυμάμαι ότι είχε δοθεί μία οδηγία σε κάποιους μαθητές να μην βλέπουν τηλεόραση. Αυτή ήταν η οδηγία του. Ορίστε, πώς σου φαίνεται αυτό? Σου φαίνεται παράλογο? Σου φαίνεται υπερβολικά αυστηρό? Και τώρα, μετά από 40 χρόνια, συνειδητοποιώ την τόλμη, την καθαρότητα, αλλά και το θάρρος εκείνου του όμορφου δάσκαλου. Ο δάσκαλος εκείνος ήθελε να προστατέψει τους ανθρώπους. Από τι? Από την τάση του ανθρώπου, του ανθρώπινου μυαλού, να κολλά, να κοπιάρει και να ελοποιεί την δυστυχία. Και αυτή προσφέρεται απλόχερα στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, εάν δεν είσαι προσεκτικός. Και έρχομαι και λέω, αν βρισκόταν ένας παγκόσμιος φορέας να πει στους ανθρώπους να μην πιστεύουν τα εσωτερικά και εξωτερικά σκουπίδια δυστυχίας και φόβου, αυτή η γη θα είχε θεραπευτεί και θα είχε μεταμορφωθεί σε ένα και μόνο φεγγάρι. Από το ένα φεγγάρι στο άλλο όλη η γη θα είχε μεταμορφωθεί. Αν οι άνθρωποι σταματούσαν να πιστεύουν και να παράγουν τη δυστυχία.
εάν ένας φορέας απαγόρευε δια νόμου στους ανθρώπους να είναι δυστυχείς και να με ψημυρούν, τότε η γη θα είχε μεταμορφωθεί σε ένα και μόνο φεγγάρι. Καλά, δεν ήξερες όταν γεννιώσουν ότι η γη είναι ένα μέρος που θα συμβαίνουν περίεργα πράγματα πάνω σε αυτήν? Δεν ήξερες ότι οι άνθρωποι πάνω σε αυτήν είναι εξίσου ημιτελείς με σένα? Τώρα γιατί παραπονιέσαι? Εντάξει, εάν υπήρχε ένας τέτοιος φορέας που θα θύμιζε στους ανθρώπους πως η αληθινή τους φύση είναι η χαρά, αυτή η γη θα είχε γίνει τόσο όμορφη, θα είχε εξορίσει την δυστυχία για πάντα από αυτήν και τα αστέρια στον ουρανό θα κοιμώντουσαν ήσυχα. Εάν υπήρχε μια παγκόσμια αρχή που θα θύμιζε στους ανθρώπους ότι το έλεος και η χάρη του Θεού είναι αληθινή, αυτή η γη θα είχε λουλουδιάσει. Εάν οι άνθρωποι δεν αντιστέκονταν στην αλήθεια, που αυτό κάνουν, δεν ενέδιδαν στη δυστυχία, ήταν ενωμένοι με την ενέργεια του Θεού και έκαναν διαλογισμό με την καρδιά τους, τότε αυτή η γη θα είχε γίνει ένας παράδεισος. Μόνο τότε θα μεταμορφωνόταν η γη. Ας έρθουμε όμως και πάλι στα χαρούμενα τσάκρα. Το ανθρώπινο σώμα είναι ένας ναός. Αυτό είναι το σώμα σου. Ένας ναός είναι το σώμα σου. Και 7 κεράκια ανάβουν μέσα σε αυτό το ναό. Το πρώτο κερί είναι εκείνο της δύναμης της επιβίωσης και όχι του φόβου. Το δεύτερο είναι εκείνο της ενδοφιούς ευχαρίστησης και όχι των τύψεων. Το τρίτο κερί είναι εκείνο της θέλησης και όχι της ντροπής. Το τέταρτο κερί είναι εκείνο της αγάπης και όχι της θλίψης. Το πέμπτο κερί είναι εκείνο της αλήθειας και όχι του ψέματος. Το έκτο κερί είναι εκείνο της ενόρασης και όχι της ψευδαίσθησης. Και το 7ο κλειδί είναι εκείνο της κοσμικής θεϊκής ενέργειας και όχι εκείνο των ιδιωτελών, εγωκεντρικών και ανόητων σκοπών. Και πάλι θα με ρωτήσεις πώς θα το κάνεις. Πώς θα το κάνεις? Θα κρατήσεις τη φλόγα των κεριών δυνατή και ίσια. Και επειδή το εγώ καιροφυλακτεί, θα χρειαστείς βοήθεια για να το κάνεις. Θα χρειαστείς βοήθεια για να αφήσεις πίσω τον σκιώδη εαυτό. Θα αφήνεις την πόρτα της καρδιάς σου ανοιχτή. Θα έχεις υπομονή, γιατί η διαδρομή θα έχεις καπανεβάσματα, επειδή αυτή είναι η φύση της γης. Και θα έχεις και πίστη, γιατί το εγώ έχει 2 τάσεις: να καταστρέφει και να αυτοθαυμάζεται. Όλα τα έχει Μαριωρή. Τώρα, χωρίς κόλλησιεργίες, δικαιολογίες και άλλα τεινά, κοίταξε με ειλικρίνεια τον εαυτό σου. Εάν θέλεις να επικεντρωθείς στα διάφορά σου, κανείς δεν θα σε τραβήξει από εκεί με το ζόρι. Εάν θέλεις να καθυστερήσεις για να κοιτάξεις τα λογής θέλω σου, κανείς δεν θα σου πει όχι. Εάν πάλι θέλεις να διατηρήσεις τις ιδιωτικές συλλήψεις σου, με γεια σου, με χαρά σου. Εάν όμως βαρέθηκες να πηγαίνεις και να έρχεσαι χωρίς να καταλήγεις πουθενά, εάν βαρέθηκες να υπολειτουργείς το σύστημά σου, εάν βαρέθηκες να εξαρτάται η δική σου ευτυχία από τις διαθέσεις των άλλων, εάν βαρέθηκες να ζεις
σε φυλακή που δεν είναι ορατή αλλά είναι εκεί. Αν βαρέθηκες να κρέμεσαι στους άλλους για τη χαρά σου, εάν βαρέθηκες να μην γνωρίζεις και να μην ξέρεις, τότε ο δρόμος είναι ανοιχτός. Εάν δεν το βλέπεις, κοίταξε ξανά. Τα μάτια σου είναι σε ψευδαίσθηση. Και αν πάλι δεν τον βλέπεις, ό,τι και να κάνεις, περίμενε. Κάθισε έξω από την πόρτα του Θεού, κλείσε τα μάτια σου και περίμενε. Και όταν βαρεθείς να περιμένεις, πάλι περίμενε. Κάνε διαλογισμό με την καρδιά σου και περίμενε. Ο καιρός γάρ εγγύς. Τι είπες? Ότι τώρα ξέρεις? Ότι τώρα δυνάμωσες και θα το κάνεις μόνος σου? Πρόσεξε. Τα πρώτα 3 τσάκρα, εάν δεν λειτουργούν σωστά, μπορούν να σε χώσουν σε μεγάλη δυστυχία. Και τα 3 τελευταία τσάκρα, εάν δεν λειτουργούν σωστά, μπορούν να βάλουν τον άνθρωπο σε μεγάλη ψευδαίσθηση και πλάνη. Όσο για το τσάκρα της καρδιάς, είναι εκείνο που διαφεντεύει όλα τα άλλα. Πρόσεξε. Όταν κανένα ανθρώπινο πλάσμα δεν είναι ξέχωρο και μόνο του, τότε γιατί το ανθρώπινο εγώ έχει την φεδρή αντίληψη ότι θα το κάνει μόνο του. Ευχαριστώ πολύ που με άκουσες.